Hello, NG1 here. Τι κάνετε, πώς είστε καλά? Ελπίζω να είστε καλά, εγώ είμαι πολύ καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ για ακόμα ένα live stream που θα είμαστε παρέα. Όπως βλέπετε, έχω ντυθεί Harry Potter, έτσι. Και αν νομίζετε ότι δεν έχω ντυθεί Harry Potter, θα δείτε στο παιχνίδι. Εντάξει, ότι μπορούμε να γίνουμε σαν και εμάς. Πείτε μου τι κάνετε, είστε καλά? Αν είστε καλά, πείτε μου ότι είστε καλά. Βλέπετε και τη Zelda εδώ πέρα κάτω, έτσι, βλέπετε εδώ, κάτι. Όλα καλά, όλα καλά, όλα καλά και ανθυρά, όλα καλά, όλα καλά, όλα καλά και ανθυρά. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι έχω σκάσει, όχι από το φαγητό, αλλά από αυτά που φοράω, παιδιά, έχω υδρώσει και τρέχει ο υδρότας μέσα στα μάτια μου, να το ξέρετε. Θέλω την προσοχή σας και την υπομονή σας. Αυτό είναι το μαγικό μου ραβδί. Δεν είχα μεγαλύτερο και θα το έχω γιατί μπορεί κάτι να φύγει. Χραπ, να το έχω να το φάω. Τσακ τσακ, χαράτς και τρως με αυτό. Magic. Λοιπόν, σήμερα όπως ξέρετε θα παίξουμε Hogwarts Legacy. Ελπίζω να ακούγομαι. Νομίζω ακούγομαι, ωραία. Θα παίξουμε Hogwarts Legacy, δεν θα παίξουμε το story, γιατί το story το έχω παίξει μόνος μου, το έχω τερματίσει. Αν θέλετε, μπορούμε να παίξουμε το story, αν το θέλετε, έτσι. Κάτσε εγώ να σας βάλω μια ερώτηση εδώ πέρα. Θέλετε να δούμε το story σε ωραία, το τεμάτσα. Το story σε κάποια άλλα live streams. Και η Ζέλα ανέβηκε εκεί. Κάνω μια δημοσκόπηση εδώ πέρα. Θα είναι εκεί. Όποιος θέλει να μπαίνει να ψηφίζει. Θα δούμε μέχρι το τέλος ότι θα ψηφίσετε, έτσι. Λοιπόν, τι να σας πω λοιπόν τώρα εγώ, τι να σας πω για το παιχνίδι. Για το παιχνίδι, παιδιά, εγώ μου το πήρε βασικά η γυναίκα, γιατί ήθελα ένα παιχνίδι και μου λέει τι να σου πάρω για Χριστούγεννα Πρωτοχρονιά, της λέω πάρε μου το Hogwarts. Η αλήθεια είναι ότι εγώ ψιλοφοβόμουνα, επειδή δεν είμαι φαν των Harry Potter έτσι και όλες αυτής της ιστορίας. Είχα δει την πρώτη ταινία και από εκεί και πέρα δεν είχα δει κάτι. Εντάξει, ούτε βιβλία έχω διαβάσει. Ο αδερφός μου πάει από την άλλη και τα βιβλία έχει και τις ταινίες έχει ξεσκίσει όλες και κάτι άλλες λέει που βγήκανε μετά, δεν ξέρω τι και τέτοια. Τα ξέρει, εγώ δεν τα ξέρω να σου πω την αλήθεια, μην πω ψέματα. Η αλήθεια είναι ότι, παιδιά, το παιχνίδι εμένα με εντυπωσίασε. Δεν περίμενα να είναι καλό, γιατί είναι ένα παιχνίδι το οποίο, θα σας πω για το story, έτσι, αυτό που έχω παίξει. Ξεκινάς με τίποτα. Πας, ας πούμε, στη σχολή, έχει γίνει ένα περιστατικό πριν το τέτοιο, άμα θέλετε να το δούμε. Το οποίο πας στη σχολή, μαθαίνεις εγώ να μαθαίνεις σιγά σιγά να πολεμάς και αυτά και τα λοιπά. Και δηλαδή ξέρεις το παιχνίδι κλιμακωτά, σιγά σιγά. Ξεκινάει με μία κίνηση να μάθεις, μετά δεύτερη, μέχρι να τα μάθεις δηλαδή καλά. Σε βάζει δηλαδή το παιχνίδι σιγά σιγά στο ρόλο. Και η αλήθεια είναι ότι αφού έχω τελειώσει το story δεν τα έχω μάθει όλα. Έχω κι άλλα που είναι ανοιχτά, μπορεί να μάθουμε κανένα σήμα, θα δούμε. Οπότε κλιμακώνεται σιγά σιγά το παιχνίδι. Έχει κάποια boss fights που δεν είναι τρελά, αλλά το τελευταίο εμένα με ζόρισε, να πω την αλήθεια. Δεν θα πω παραπάνω, ήταν πολύ ζώρικο το τελευταίο. Εντυπωσιακό, ωραία ιστοριούλα. Έχει αρκετούς χαρακτήρες που μπορείς να μιλήσεις και να κάνεις. Έχει πολύ καλό, εντάξει, δεν είναι τεράστιος χάρτης, αλλά είναι μεγάλος. Μπορείς να πας από το ένα σημείο του χάρτη πάνω στο κάτω και περπατώντας και με σκούπα και με ιπτάμενα ζωάκια. Θα τα δείτε, θα σας τα δείξω. Τι άλλο.
Έχει δηλαδή και χώρο να γνωρίσεις, να μάθεις περιοχές, να πολεμήσεις, να κάνεις. Έχει δευτερεύουσες αποστολές αρκετές. Το παιχνίδι δηλαδή είναι εντυπωσιακό. Δεν το περιμένεις δηλαδή, για καλό, αλλά σου βγαίνει καλό. Γι' αυτό τα πήγε και καλά η αλήθεια είναι, αν και δεν το... Δηλαδή μέσα σε 2 εβδομάδες το παιχνίδι μόλις κυκλοφόρησε είχε πουλήσει πάνω από 12 εκατομμύρια αντίτυπα. Φαντάσου, έγινε κάτι τρομερό. Λοιπόν, για να δούμε. Μπορείς να φτιάξεις το χαρακτήρα σου όπως θέλεις, έτσι. Και αντικείμενα που παίρνεις δεν είσαι υποχρεωμένος να κρατήσεις έτσι όπως είναι. Δηλαδή βρίσκεις κάποιο καλό αντικείμενο, το βάζεις, αλλά μπορείς να το ρυθμίσεις να φαίνεται όπως το προηγούμενό σου που φορούσες, να μην σου χαλάει την εικόνα. Άρα και μπορείς να κάνεις μια εικόνα απίστευτη. Δηλαδή, πώς με βλέπετε εμένα έτσι, μπορεί να φτιάξετε ένα τέτοιο χαρακτήρα. Θα το δούμε. Θα σας δείξω το χαρακτήρα μου και θα δούμε πώς μπορούμε, ας πούμε, και να το φτιάξουμε, έτσι. Ένα τελείως χαζό χαρακτήρα. Μπορείς να πας στο Hogwarts. Παιδιά, το Hogwarts είναι τεράστιο. Μπορεί να περάσεις από το ίδιο σημείο πολλές φορές και να μην το θυμάσαι και να λες «Α, εδώ ήρθα». Ενώ είχες έρθει. Κατάλαβες, αυτό θέλω να πω. Γυρίζεις και πραγματικά ανακαλύψεις καινούρια μέρη, έχει καινούριες πόρτες, κάτι κλειδωμένες πόρτες, πρέπει να μάθεις κάποια πράγματα για να τις ξεκλειδώνεις, το λοχομόρα, τα μάθαμε και αυτά. Έχει στην ιστορία να επιλέγεις, σε επιλέγει το τέτοιο που θα πάει, έτσι, το καπέλο που βάζεις που θα επιλέξεις να πας. Εμένα με είχε βγάλει στο, πώς το λένε, στο Slytherin να πάω. Αλλά επειδή είχα δει την ταινία και ήταν ο Harry Potter στο Gryffindor, του λέω μήπως θα το ξανασκεφτούμε ρε φιλαράκι να με βάλει στο Gryffindor, και με έβαλε στο Gryffindor λοιπόν. Τα έχει όλα, έτσι, και τα 4 σπίτια στο Hogwarts, δηλαδή έχει όλους τους κοιτώνες. Τώρα αυτά τα διαβάζω, μην νομίζω ότι τα ξέρω απ' έξω. Ξέρω ότι είναι, βλέπω ότι είναι το Gryffindor, το Hufflepuff, το Ravenclaw και το Slytherin. Εγώ δηλαδή γύρισα τον Gryffindor πολύ, να σας πω την αλήθεια. Τι άλλο, τώρα προσπαθώ να δω εδώ τι γίνεται, ας πούμε. Έχεις το απαγορευμένο δάσος, έτσι. Έχεις το μαγικό χωριό, το Hogsmeade, που πηγαίνεις έξω για να πάρεις potions, αντικείμενα, τέτοια, που αγοράζεις και τέτοια. Ποια σπίτια, ρε, οίκη είναι. Οίκη, μάλιστα. Εδώ πέρα σπίτια το λέει στη μετάφραση, συγγνώμη, συγχώρεσαι με Αντόμινη, δεν τα ξέρω καλά εγώ. Εσύ τα έχεις δει όλα και τα ξέρεις, εντάξει. Συγχώρεσέ με, φίλε μου. Και με συγχωρείτε και οι άλλοι. Ωραία, είναι οίκη. Αυτοί οι 4 οίκοι, τέλος πάντων. Έχει το Room of Requirement, που μπαίνεις μέσα, ξέρω, και είναι το δικό σου δωμάτιο και το φτιάχνεις όπως θες. Και ανοίγεις και κάτι πύλες και ανοίγει κι άλλο το δωμάτιο και τέτοια. Είναι εντάξει, ναι. Real estate το κάναμε. Άσε μας ρε Αντωνάκη, μπήκες τώρα να μας κοροϊδέψεις. Άσε μας κύριε. Λοιπόν, τι άλλο να σας πω εδώ πέρα. Έχει πολλά πράγματα δηλαδή το παιχνίδι. Και όπως σας είπα, τα μαθαίνεις αυτά σιγά σιγά. Δηλαδή δεν σε βάζει κατευθείαν παπ, τα μάθες όλα και τέτοια. Πρέπει να πας στο ένα μάθημα, δηλαδή το story πώς γίνεται του παιχνιδιού. Πας, μαθαίνεις στο μάθημα το τάδε. Μετά αυτό το χρησιμοποιείς στις μάχες και τέτοια. Αφού το έμαθες αυτό, πρέπει να πας σε άλλον καθηγητή, να σου μάθει κάτι άλλο για να το χρησιμοποιήσεις στις μάχες. Το μαθαίνεις στις μάχες και αυτό εδώ πέρα το κάνεις τέτοιο. Ξαναπηγαίνεις σε καθηγητή. Δηλαδή το παιχνίδι έχει και να μάθεις μαγείες και τέτοια, και έχει να σε βάλει να πολεμήσεις και να τα χρησιμοποιήσεις αυτά. Τι να μας πεις, καλά που έχουμε δει τις ταινίες. Ναι, έχεις δει τις ταινίες, αλλά δεν ξέρεις από παιχνίδια. Εσύ μη μιλάς, γιατί όταν σε βάζουμε σε αίσια γραμμή να πας, φεύγεις δεξιά και πέφτεις. Άστο, μη μιλήσουμε άλλο. Τι άλλο να πω. Λοιπόν, να κάνουμε μια σύνοψη εδώ πέρα. Το Hogwarts Legacy, το παιχνίδι διαδραματίζεται, λέει, στα τέλη του 1800 και λαμβάνει η χώρα, λέει, σε πολλές τοποθεσίες του Wizarding World, στο κάστρο Hogwarts, στο Hogsmeade που σας είπα, και γενικά τα Highlands της Σκωτίας. Στη Σκωτία, πρέπει να είσαι γυρισμένος στη Σκωτία, Αντώνη, εσύ που το έχεις δει. Είσαι ένας μαθητής, εντάξει. Στο 5ο έτος ξεκινάς στο Hogwarts, γιατί είσαι πολύ καλός εσύ, τα ξέρεις και αυτά.
Και ο χαρακτήρας του παίκτη έχει τη δύναμη να ελέγχει μια μυστηριώδη αρχαία μαγεία και κρατά το κλειδί για ένα αρχαίο μυστικό που απειλεί τη σταθερότητα του κόσμου των μάγων. Η αποστολή τους είναι να ανακαλύψουν τους λόγους πίσω από την αναβίωση αυτής της ξεχασμένης μαγείας και αυτούς που προσπαθούν να αξιοποιήσουν τη δύναμή της. Η αλήθεια είναι ότι όντως συναντάς πολλούς χαρακτήρες, μιλάς με πολλά άτομα στο Hogwarts και δασκάλους και τώρα δεν ξέρω και πώς να τα πω κιόλας. Και μαθητές και δηλαδή καθηγητές από παλιά που ήταν στο Hogwarts και παλιές ιστορίες που έχουν γίνει και τις εμφανίζει, ξέρω, έχει πολλά δηλαδή το story. Αν θέλετε, όπως σας είπα, έχω βάλει τη δημοσκόπηση, μπείτε να ψηφίσετε για να το παίξουμε όλο από την αρχή. Αντώνης συνεχίζει να με κοροϊδεύει. Talk to my head, φίλε μου Αντώνη. Δεν θα σας πω πολλά πράγματα. Τέλος πάντων, αυτό το παιχνίδι πήγε πολύ καλά, όπως σας είπα. Κανείς δεν το περίμενε, αλλά πήγε πολύ καλά. Λοιπόν, γίτσες, ευχαριστώ. Πάμε να δούμε λίγο το game. Πού είναι το game? Μπες στο game, εδώ. Κάτσε να το βάλω και εγώ να το βλέπω. Μην το βλέπετε μόνοι σας. Λοιπόν, παιδάκια μου, εδώ είμαι εγώ αυτός. 28 level το έχω. Εντάξει, τελευταία φορά που το έπαιξα. Πάμε λίγο να το δούμε από εδώ. Παίζεις και έχει και αυτό με τις σκούπες που κάνουν, που κυνηγάνε κάτι μπάλες και τέτοια. Λοιπόν, εγώ τώρα έχω μπει σε μια δευτερεύουσα αποστολή, είναι αλήθεια. Εδώ είναι η Πόπη. Πόπη Σουίτη. Γεια σου Ζέλ, σε χαιρετάει ο Αντώνης Ζέλ, τόσο χαιρετίσματα στον Αντώνη. Αντώνης σε κλάνει Ζέλ, δεν πειράζει. Τώρα δεν ξέρω αν έχει copyright και τέτοιες μουσικές αυτές. Έχω βάλει εγώ, ας πούμε, όπως βλέπετε εκεί πέρα να πάω απέναντι, το οποίο είναι δευτερεύουσα αποστολή. Τώρα κάνουμε τις δευτερεύουσες αποστολές. Όλο το αρχικό story έχει τελειώσει. Έχει πολλά πράγματα να κάνεις, δηλαδή. Ορίστε, δίνεις και τίποτα. Έχει μια πόρτα, αλλά είναι κλειδωμένη, δεν ξέρω να την ανοίγω ακόμα την πόρτα. Εδώ δεν σχορεύουν τα μαλλιά της γριάς. Μπαίνεις σε χώρους. Κάνεις το Revelio για να δεις τι έχει αντικείμενα και τέτοια. Μπορείς να φας γλυκά. Έτσι. Τα οποία δεν κάνουν τίποτα. Ξανατρώω γλυκό εγώ. Μπήκα στον παράδεισο μου, είναι αλήθεια. Ορίστε, εκεί πέρα βλέπετε ένα κίτρινο κουτί. Είναι έξω βέβαια αυτό, δεν είναι εδώ μέσα. Αν έχει κάτι έξω εγώ, θα στο δείξει για να πας να το πάει. Στο level τα σπάς, λέει. Εδώ είναι η μην κοροϊδεύει, σου λέω. Λοιπόν, να σας δείξω το χάρτη. Λοιπόν, εδώ είναι η πόλη που έχει τα... η πόλη. Έχει τα που αγοράζεις, που κατάλαβες. Πόσιονς, μαλακίες και τέτοια. Έχει αρχίδια, δεν έχει αυτό. Έχει το χάρτη του Hogwarts. Αυτό είναι το Hogwarts. Επιλέγεις, ας πούμε, που θες να πας, σε ποιο σημείο. Και κάνεις τηλεμεταφορά. Τα πράσινα είναι που τα έχω ανοίξει και μπορώ να πάω με τηλεμεταφορά. Ας πούμε. Αυτό εδώ δεν το έχω ανοίξει. Διαλέγεις εκεί, διαλέγεις. Τα μαύρα είναι ότι έχει κάποια αποστολή εδώ πέρα. Αποστολές είναι αυτά εδώ. Μπορείς να πας κατευθείαν εκεί πέρα. Εδώ είναι ο περίγυρος. Και όλος ο χάρτης είναι αυτός εδώ. Το Hogwarts είναι εδώ. Εδώ είναι αυτό που αγοράζει τα πράγματα και τέτοια. Και όλος ο άλλος χάρτης, βλέπετε μέχρι και εδώ πάνω, είναι αυτό το πράγμα. Εδώ είναι το Hogwarts. Εδώ βλέπετε είναι το γήπεδό τους. Και όπως κατεβαίνεις από εδώ και δεξιά και αριστερά, από εδώ αριστερά είναι για άλλος χάρτης. Και πάει κυκλικά από το βουνό. Δεν μπορείς να ανέβεις πάνω στο βουνό. Από εδώ έχει άλλα, από εδώ κατεβαίνει, πάει κι άλλο από εδώ, φτάνει εκεί και κατεβαίνει κι άλλο, δηλαδή είναι μακρύς ο δρόμος για την Ιθάκη. Εντάξει. Είναι μεγάλος, μακρύς ο δρόμος, δεν είναι δηλαδή ένα σημείο πλάτς όλο έτσι εδώ πέρα, σε έχει να πας πέρα, στην άλλη άκρη. Λοιπόν, εγώ λέω να παίξουμε την αποστολή που έχω βάλει εδώ πέρα.
Λοιπόν. Ποια απόστολη έχω βάλει εγώ, αυτή να έχω βάλει. Την κίτρινη. Πρέπει να μιλήσω με την Dorothy Sprotle στο Upper Hogsfield, εκεί πέρα. Οπότε πάμε, γιατί πρέπει να κάνουμε το κουτζάρινγκ spell card. Δεν ξέρω τι είναι αυτά, θα μαθαίνουμε έτσι. Οπότε, πάμε να δούμε τι γίνεται από εκεί. Σιγά σιγά να δείτε κι εσείς. Μπορώ να μιλήσω και με αυτή, να πάρω αυτή την αποστολή τώρα, να ξεκινήσω την άλλη αποστολή. Αυτά που σε κάνουν τηλεμεταφορά είναι αυτά εδώ. Εντάξει, τα γαλματάκια. Εδώ παίζεις πέτρα και παμ! Δες πόσα σκασίματα έκανα, μάγκας είναι. Έχει πάντως πολύ ωραίες εικόνες άμα δείτε και τέτοια. Έχει αυτή την ομιχλώδες ατμόσφαιρα με τη συννεφιά και με αυτά, είναι ωραία. Βραδιάζει, σήμερα βραδιάζει. Λοιπόν, από πού πρέπει να πάω, τι μου λέει τώρα. Α, από εδώ. Βέβαια τα κάνεις αυτό, τσουπ, βλέπεις μια κλειδαριά ας πούμε εδώ. Αυτή είναι level 3, εγώ δεν είμαι level 3, έχω μόνο το 1. Εδώ έχει ένα καθρέφτη που βλέπετε, θες. Κάτσε να τον κάνω τον καθρέφτη αυτό. Εδώ δες, τα κάνω με το axe. Μαλακίες, έτσι το κάνεις. Αυτά εδώ πέρα τα ανοίγεις, τα κουτιά και σου δίνει ρούχα και τέτοια. Ή... πώς το λένε? Ή χρήματα τέτοια. Λοιπόν, αυτό... όχι ριβέλιο. Λοιπόν, να σας δείξω. Αυτές είναι οι μαγείες που ξέρω. Κάτσε να σας δείξω. Λοιπόν, εδώ πέρα κάτω δεξιά είναι οι μαγείες που χρησιμοποιώ ας πούμε τώρα. Με το Ελένα έχει τα φίλτρα και αυτά. Εδώ ας πούμε, ό,τι μαθαίνεις, πάσες τάξη και τέτοια, βάζεις να γίνουν φίλτρα και τέτοια, παίρνεις από εδώ αυτά. Άρα δεξιά που βλέπετε είναι το ζωάκι που έχουμε. Τώρα βέβαια δεν μπορούμε να μετάξουμε γιατί είμαστε στο σπίτι. Θα βγούμε το σπίτι, μπορείς να πάει τον αετό εκείνο τον άσπρο της κατά είναι, ή τη σκούπα και να πετάξεις. Κατάλαβες, και να πας εκεί που θες. Μετά έχουμε αυτά εδώ, τα οποία αυτά που είναι ανοιχτά είναι οι μαγείες. Αυτό είναι που τον κάνεις τον άλλον, τον κάνεις με βαρέλι. Τον κάνεις ζώο κάτι. Τα κίτρινα είναι, δεν τους κάνεις damage και τέτοια. Απλά τους κάνεις, τους πετάς στον αέρα, ας πούμε, εδώ πέρα, ή τους κάνεις ζωάκια κτλ. Αυτά εδώ πέρα είναι να σμπρώξεις αντικείμενα ή αντιπάλους, να τους φέρεις κοντά σου κτλ. Αυτά τα κόκκινα είναι που κάνουν damage. Εντάξει, που τους χτυπάει. Αυτά είναι αυτό που γίνεσαι αόρατος. Αυτό που κατασκευάζεις τα γκρεμισμένα τα πράγματα. Αυτό είναι να φανερώσεις τέτοιο, που αυτό το θέλουμε τώρα και θα το βάλουμε εδώ, ας πούμε. Εδώ αυτό τα χρησιμοποιείς εκεί πέρα που κάνεις τις χημείες σου. Το δωμάτιο που έχεις πάνω στο Hogwarts, έχεις ένα δικό σου δωμάτιο κρυφό και πας και κάνεις εκεί πέρα τις μαγείες και τα τέτοια. Έχει αυτά δηλαδή, να αλλάζεις τα σχέδια, τα δύο κτλ. Αυτό, τα πράσινα αυτά τα σκούρα, είναι που τους κάνεις κάτι. Κάτι πολύ κακό μάλλον κάνεις, τα οποία δεν τα έχουμε μάθει όλα. Όπως βλέπετε, αυτά είναι εκπληρωμένα τα δύο που είναι. Και τα άλλα τρία είναι πραγματάκι το οποίο φροντίζεις τα pet που έχεις, τα ζωάκια σου. Οκ, όπως βλέπετε, να εκεί πέρα το ταΐζεις, αυτό το ταΐζεις, το άλλο ξέρω, το έκανες φούρτσα και με την τσαντούλα πας εκεί πέρα που είναι τα ζωάκια και τα μαζεύεις για να τα έχεις. Λοιπόν, τώρα ας πούμε θα κάνουμε εδώ πέρα αυτό. Μας λέει ότι η πεταλούδα κάτω βλέπετε το μεγάλο στρογγυλό που έχει. Λείπει μια πεταλούδα. Αυτή η πεταλούδα είναι σε αυτό το σημείο. Και αυτό πρέπει να είναι εδώ πέρα έξω. Γενικά τα έχει κοντά περίπου. Κάτσε που ήτανε. Εδώ. Να την πεταλούδα, εκεί πάνω είναι. Την είδατε. Τσακ, την πήρα. Πάω ξανά εκεί και να την τοποθετήσω στο καθρέφτη να μου δώσει έναν πάπυρο. Οπα, έλα εδώ. Τη βάλαμε, να τη. Μπράβο φίλε. Να ο πάπυρος. Τον παίρνουμε. Μην νομίζετε ότι είναι ο πέφτης πάπυρος που παίρνω, αλλά τρίτη φορά είναι που το κάνω αυτό. Το έχω κάνει κι άλλες φορές. Ριβέλιο. Τίποτα άλλο εδώ. Δεν έχει κάτι άλλο εδώ. Λοιπόν. Πάμε στον δρόμο. Γεια σου κοπελιά.
Πάμε τώρα. Έχει προβατάκια εκεί δεξιά, βλέπετε. Τα κόκκινα στο χάρτη είναι αντίπαλοι, έτσι, που πας και σου κάνουν μάχη. Να πάω από εδώ. Αν πάω από εδώ. Πηδάει, κάνει κολοτούμπα. Κάνει το προτέκο. Προτέκο. Λοιπόν, κάτσε να κόψουμε και δρόμο. Αλλά έχει αντιπάλους εδώ μπροστά. Πάμε στους αντιπάλους να τους ξεσκίσουμε λίγο. Να δείτε και πώς βαράει. Κόλλησα ρε μαλάκα στην κολοκύθα. Και αυτή είναι απλή κίνηση στο σουτ που κάνει. The beast is safe now. Revelio. The beast is safe now. Ας ανοίξουμε και τα σεντούκια αφού ήρθαμε που ήρθαμε. Αν θα μας δώσουν. Γεια. Τα ανοίξεις εκεί, δεν μπορείς να πάρεις το άλλο. Να, βγήκε και ο ήλιος. Γεια σας, τι κάνετε? Μπομπάδα. Ρεβέλιο. Μπομπάδα. Μπαμπαριά και τούνεση. Λοιπόν, κάτσε, εδώ έχει ένα τέτοιο. Αυτό είναι για να κάνουμε τηλεμεταφορά εδώ. Ορίστε. Η αλήθεια είναι ότι εδώ έχουμε πρώτη φορά παιδιά. Σε αυτή πρέπει να μιλήσω. Η Dorothy. Excuse me, did you say something about Bardock Beaumont? Κάτσε να ρωτήσουμε αυτό κατευθείαν που το μάθουμε. Excuse me. Μας το πω. Did you say something about Bardock Beaumont? I did. I don't think we've met. I'm Dorothy Sprottle. I was just worrying about Claire Beaumont's brother Bardolph. Only he's gone missing. Rumour is he was seen in the forest practicing dark magic. Saw him myself near some ruins with Rookwood's lot I did. I fear he got himself into trouble with the Ashwinders, especially if he made them a promise he couldn't keep. I'd help search for him myself, but no one will risk encountering Ranrock's loyalists. They seem to be everywhere. Λοιπόν, να κάνεις τις κλασικές ερωτήσεις και άμα θες μπορείς να πεις τις κλασικές ερωτήσεις και να βγεις από τον διάλογο. He had a terrible run-in with Ranrock's loyalists. Changed him. He vowed never to feel powerless again. I think he sought the Ashwinders out to learn their secrets. Do you think Bardolph may have simply run off? No. Bardolph's run that shop with Claire his entire life. He'd not give it up for anything. He swore he'd be back in a fortnight. My instincts are that he's been held captive or worse. I can certainly look out for him. Any help would be appreciated. You might speak to Claire first. Perhaps she has some insights that I don't. I can tell you that Bardolph was last seen in the forest wearing a particular woolen jumper, one that Claire knitted herself. Claire will be at her shop if you'd like to speak with her. Εντάξει, ξέρουμε που θα τη βρούμε. Λοιπόν, να σας δείξω κάτι θέλω. Μισό λεπτό, κάτσε να δω. Εδώ είναι το gear, εδώ είναι λέει τα αντικείμενά μου. Αυτός, λοιπόν, είμαι εγώ έτσι, τον έχω ντύσει έτσι που λέτε. Τώρα ας πούμε έχω πάρει ένα αντικείμενο εδώ, το οποίο δεν ξέρουμε τι είναι. Και εδώ, αυτό δεν μας κάνει, είναι μικρότερο. Αλλά, τι μπορείτε να κάνετε λοιπόν. Ας πούμε, πες ότι δεν θες να φοράς αυτά τα ρούχα ρε φίλε. Χωρίς να αλλάξει βέβαια το health, το defense και το offense σου, έτσι. Ας πούμε θες να τα αλλάξεις, past change appearance. Και μπορείς να διαλέξεις τελείως χαζά πράγματα.
Λοιπόν, περιμένετε να σας δείξω κάτι. Μέσα μπορείς να φάεις πιτσάμες μου. Βλέπεις που τα έχω βγάλει. Δεν ξέρω αν έχει και τίποτα άλλο περίεργο. Ας μας βάλουμε αυτό. Πάμε να δούμε τα έξω, πούμε, την κάπα. Βάλουμε κάτι που είναι λίγο άσχημο, περιμένετε. Δεν είναι τόσο άσχημο, αλλά έχει κάτι που είναι σαν πιτζάμες, ρε. Έχει πολλά τέτοια, ας πούμε. Αλλάζει την εικόνα, λέει, δεν αλλάζει το τέτοιο. Κατάλαβες τι εννοώ, έτσι. Ορίστε, δες εδώ. Μπορεί να βάλεις αυτό. Μπορεί να δεις το κασκόλ, να βάλεις. Να βάλεις κολλιέ. Μπορείς να αφήσεις εδώ. Εδώ έχει τα περίεργα τα ωραία. Καπέλα. Ό,τι θες. Του ύπνου. Κοιμάσαι. Έχει πολλά πράγματα, ρε. Πολλά πράγματα. Πες ότι βάζεις αυτό. Ή βάζεις αυτό. Έχει. Εγώ ας πούμε κανονικά έπρεπε να φοράω αυτή τη μάσκα. Αλλά επειδή δεν μ' αρέσει εμένα η μάσκα να φοράω έτσι και τον ήθελα πιο σοβαρό η ταινία. Αλλά τσούπτες μπορείς να του βάλεις γυαλιά. Μπορείς να του βάλεις τέτοια γυαλιά. Μπορείς να το κάνεις το παιχνίδι λίγο πολύ μάσκες τέτοια. Δες εδώ. Ας πούμε εμένα κανονικά είναι αυτό τώρα πρέπει να φοράω. Να είμαι έτσι. Αλλά μπορείς να το βγάλεις όπως σας είπα. Ορίστε, δες εδώ τι γυαλιά έχει. Χαμελέοντα. Έχει τέτοια. Ορίστε. Ας πούμε εμείς θα παίξουμε τώρα έτσι. Οκ. Okay. Α, και το ραβίσο, ας πούμε, μπορείς να το αλλάξεις, έτσι. Αυτό είναι που αλλάζει τη βάση του κάτω. Εγώ, ας πούμε, έχω αυτό. Η σκούπα σου κάτσε να δω. Σκούπες μπορείς να αγοράσεις και να φτιάξεις. Βλέπεις, μπορείς να πάρεις αυτήν και αυτήν. Όχι, δεν έχω αυτή, τι μας πει ποτέ. Αυτά 4 έχεις, αλλά εγώ έχω μόνο το ένα. Κατάλαβες τι γίνεται. Μπορείς να αλλάξεις τα πάντα. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε την αποστολή, να την τελειώσουμε, να την κάνουμε, έτσι. Να δούμε τι θα μας πει. Ωραία, δείτε πώς έγινε τώρα. Κατάλαβες το παιχνίδι, ακόμα και στους διαλόγους έτσι θα σε δείχνει. Revelio. I should investigate. Είδε το οποίο τώρα μπορεί να περπατήσει και να πας, έτσι. Το investigate που είναι πάνω. Εκεί πάνω, Revelio. Τι έριξα, πού το έριξα. Κάτσε πάμε να κάνω ένα investigate που έχει. Μισό λεπτό. Α, και μπορείς να σκαρφαλώσεις, έτσι. Όταν έχει βράχια έτσι που είναι τέτοιο, σκαρφαλώνει. Ας πούμε από εδώ πέρα μπορούμε να σκαρφαλώσουμε. Για να μην πιάσει τον κύκλο. Ορίστε. Πάμε εδώ. Πού είναι? Πού το investigate? Revelio. Μέσα στο σπίτι. It's like a place right out of a storybook. Ορίστε, βρήκαμε και τέτοιο. Γεια σου Μέβιους Παχαντουρίδη. Γεια σου ρε παρακράτος.
Καλώς ήρθες! Τσάνι, τι βρήκα ρε. Κατά λάθος ήρθε εδώ πέρα και δεν στη βρήκα. Έχει βόμβα εδώ. Κοφίνγκο. Καίγαμε! Πήρα φωτιά! Εντάξει, καλά είναι. Γελάει παρακράτος, γελάει με τα χάλια μας. Μη γελάτε με τα χάλια μας, τα χάλια μας. Κάτω έχει εκεί, εδώ πάμε έχει κουτιά. Ποιος είναι αυτός? Κύριε, τι θέλετε εδώ? Πες μέσα ρε. Τι δεν μ' αφήνει? Κονφρίνγκο. Τι δεν μπαίνει στην κολόπορτα? Ρε, που δεν έχει κλειδαριά, πείστε με να μπω. Όχι! Μαλάκα, θα σκοτωθεί ρε. Τι παπάρις είναι? Ένα παιδάκι εδώ. Ένα παιδάκι. Σήμερα που κάνω το live σήμερα έβρε και να κολλήσει. Τι παθαίνει? Παιδιά κανονικά δεν είναι έτσι. Όχι, εδώ δεν μπήκα. Πήγα στα μουσία. Μαλάκα, αφού έχει μέσα εδώ πέρα πράγματα. Γιατί δεν ανοίγει αυτή η πόρτα? Πού θα μπω? Σκοτώσου τώρα. Τι κάνει μαλακίες? Μαλάκα μας τρελάνει. Λοιπόν, ήρθε η ώρα να πάρουμε τη σκούπα. Πώς την παίρνουμε? Την ξέχασα. Καλά ρε μαλάκα, σε είπα λίγες ιδέες για το τι να βάζεις και να μοιάζει το Harry Potter ή τον Garfield ή τον Hagrid λέει και ντύθηκες Γάλλος ζωγράφος. Συγγνώμη, αλλά όπως βλέπεις εδώ πέρα μπορώ να βάλω πολλά πράγματα για να τον ντύσω αυτόνα. Σαν το θείο μου λέει τον Αχιλλέα. Δες εδώ τι μάτια έχει. Το θέμα είναι άλλο, πώς ανεβαίνω εγώ ρε. Τι έχει γίνει εδώ? Παιδιά, τι έπαθε το παιχνίδι? Όχι ρε ηλίθιε! Είναι μαλάκας. Μαλάκα χωρίς να πηδήξεις πηδάει το... Παιδιά, κάτι έπαθε το παιχνίδι. Κάτι έπαθε το παιχνίδι, δεν γίνεται. Τόσο καιρό παίζω τέλεια και τώρα που κάνουν το live stream κάνει μαλακίες. Τι έκανε αυτό? Α, ναι, περίμενε τη σκούπα. Πώς θα την πάω τη σκούπα? Όχι, περίμενε. Εδώ και παίρνουμε τη σκούπα. Οπα. Περίμενε. You can't enter wild mountain. Οπότε θα πάμε απ' αλλού. Περίμενε. Μαλάκα μέχρι και εκεί πες. Άσε γιατί μου σπάει τα νεύρα τώρα. Αυτά δεν τα έκανε ρε μαλάκα πριν. Εγώ και από πού θα μπω ρε μαλάκα? Κανονικά από εδώ μπαίνεις. Εδώ την τρούπα τη βλέπεις. You can't enter wild mounts. Σόπα. Λοιπόν, πέσε λίγο. Άρε μαλάκα. Η σκάλα εδώ πέρα δίπλα, δεν τη βλέπεις? Ηλίθιε. Τόση ώρα γύρω γύρω κάνω. Πω μαλάκα, εντάξει. Μπομπόδο.
Κουφρίντο. Είδες, God of War, κράτος. Δεν ξέρεις, λέει, στις πρόβες όλα γίνονται τέλεια και στα live όλα πάνε στα... Ναι ρε γαμώτο, δηλαδή δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Επειδή πετωχόταν από εκεί πέρα. Τι μαλάγιες και αυτά, γιατί δεν τα κάνουν σωστά. Λοιπόν, θα κατέβεις ρε! Όλο κατεβαίνεις. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε... Upper Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Α, πες θα σκοτωθώ όμως, Ρε πούστη. Έχει κάπου να πέσω σιγά σιγά. Για πες να σκοτωθώ τώρα. Σκοτώθηκα. Ποιο, καθόλου άγχος δεν έχω στη σκηνή. Η μαλάκια το παιχνίδι. Πετάς με τη σκούπα. Λοιπόν, να σου πούμε έχει. Λοιπόν, εκτός από τη σκούπα, ρε από εκεί που σταμάτησες λέει να παίζεις, μόνο άρχισες. Τι είπε? Λοιπόν, πήραμε γι' αυτό. Πέτα ρε. Πήραμε το πουλί και δεν πετάει. Ορίστε, πετάμε. Και πας πιο γρήγορα ας πούμε εκεί που θέλεις, έτσι. Αλλά γαμάνε αυτά, έτσι. Και η σκούπα και αυτό είναι τέλεια. Εδώ πρέπει να πούμε. Έλα στέση. Πρέπει να βάλω και μία ακόμα επίθεση. Τι να, εδώ. Incendio. Is that influence by the wood jumper? That must be Bardo. Protego. Bombarda. Accio. Confringo. Incendio. Τα πουλιά γιατί που τα βαράει. Α, κάτσε να τα μαζέψω αυτά. Δεν έχω τέτοια. Έλα εδώ. Τα μαζεύω, τα κάνω συλλογή. Και αυτό. 2-3 τα πάρουμε. Κάτσε να απολύσει τα γαλλικά, πας και καταλάβει. Πες στα γαλλικά. Revelio. Εύκολα, ναι. Professor Howard will never believe this.
Έκλεψα αρκετά από εδώ. Revelio. Το μπλε κάτι. Ένα χαρτί. Ωραίο introduction, λέει, δεν ξέρουμε τι γίνεται. Τα είπα, να έμπαινες από πριν, ρε. Τι introduction, δηλαδή τα λέω 100 φορές κάθε φορά που θα μπαίνει ένας. Αλλά τους είσαι τρελός, ρε. Είσαι τρελός, ρε. Report back to Claire. Πού είναι η Claire? Πού είσαι, Claire? Revelio. Revelio. Κάτσε να αλλάξω πάλι εδώ πέρα τέτοιο. Πού είναι η Claire τώρα? Στα quest είναι περίμενη. Report back to Claire. Ορίστε, αυτό, αλλά πού θα πάω, κυρία μου? Α, στο παιχνίδι λέει από την αρχή, όχι. Δεν το έχεις από την αρχή, ρε. Σας είπα, έχω τελειώσει το story. Τα έχω πει αυτά στο βίντεο. Να έσουν από την αρχή στο live να τα ακούς. Κατάφερες, δεν λέω. Άντε! Σακέτε να βάλεις. Κουλόπεδο. Κουλόπεδο. Μη συγχύστες. Μια γυναίκα. Έτσι. Πρέπει να πάω από εδώ κάτω. Πού μαλάκα με στέλνει? Φύγε, φύγε! Ας το κυνηγητά τώρα. Πας καλά, λέει, τι live stream κάνεις τότε? Να δουν πως είναι το παιχνίδι, βρε παιδί μου, αυτό κάνω, το έχω πει από την αρχή. Τι θα τους δείξω, όλο το story? 27 ώρες. Να δουν πως είναι το παιχνίδι, τι κάνεις, πως κινείσαι και τέτοια. Να τους δείξω αυτά που το έχω ξεκλειδώσει πράγματα. Τσακ, μαζεύεις και παπαριές από εδώ του δρόμου. Και άμα γουστάρουν τους βάλω να δουν και το live. 27 ώρες να το δουν. Να σε βλέπουν να τρέχεις. Όχι μόνο να τρέχω. Μπορώ να κάνω κι άλλα πράγματα. Κάνουμε τις δευτερεύουσες αποστολές τώρα. Μπορώ να κάνω τηλεμεταφορές και τέτοια, αλλά δεν τα κάνω. Να δουν πως είναι και το παιχνίδι και τέτοια. Ah, up a Hogsfield. Now where to find Mrs. Sprottle? Portal. Πού είναι η Portal? Εκεί είναι η Portal. Πού είναι η Portal? Roundrock's loyalists are a menace. What can be done? Λοιπόν, I believe I had some news from your brother. Who the hell did you mention? Κάτσα να βάλω αυτό. Madam Beaumont. I believe I have Ρε, some από news την of αρχή your brother. παίξε, ρε. Άσε ρε που τα παίξα την αρχή, ρε. Καταβείς στη μέση. Τι να κλαίω μετά εγώ. Αυτό τώρα. I'm afraid he's joined the Ashwinders and has no interest in returning. What? No, this can't be. He was seeking their advice, that's all. I'm truly sorry. I wish it had been better news. I wish you well, Madam Beaumont. Αδερφός της. What more could I have done? Oh, Badolf. Αν παίξεις σε άλλο οίκο, έχεις άλλα quest, ρε. Όχι. Δεν έχεις άλλα quest. Badolf. My dear. Άλλα quest δευτερεύουσα μπορεί να έχεις. Το story είναι το ίδιο όμως. Λοιπόν, μας δίνει και αυτή η story, μας δίνει και η άλλη πίσω story. I couldn't help but overhear. Did you mention Ranrock's loyalists? I did. Το story είναι ίδιο, δευτερεύουσες μπορεί να I've not έχεις. been myself since we last met. Ranrock and his followers have set up camp here. No regard for our beloved hamlet or our livelihoods. Ruthless. It's Ranrock I have to thank for losing Badolf. If only I could somehow rid our hamlet of these monsters. I'm simply at my wit's end. Where have the loyalists set up camp? You said Ranrock's loyalists have set up camp Έχω γίνει here. μουσια, παιδιά. Where, Στάζω εδώ, precisely? To the south, across the river. Last I heard, there were several loyalists in each camp. I won't go near them. Why don't you leave Upper Hogfield? Why don't you simply leave the area for now?
Upper Hogsfield is my home. Baldolf and I grew up here. I can't believe he's never coming home. Part of me wants to avenge the loss of my brother, whilst another part of me simply wants to hide. I'm unfortunately quite familiar with Ranrock's loyalists. Perhaps I can do something. Much as I would Τι love πράγματα to θα be κάνεις rid μόνο of σε them, κάθε οίκο, I ρε. wouldn't want you to risk injury or worse. Είσαι χαζός. Please Πρέπει να be μαθαίνεις το story για να τα πας στο story. Τι κάνεις, ναι. Μετά το story τα μαθαίνεις όλα. Όλα. Τα περισσότερα. This is our home. It seems as though things are getting worse. Κάτσε να ρωτήσουμε Best be on my guard. για αυτή μας δώσει Nice story. to see you again, Mrs. Sprottle. Actually, Sirona Ryan asked if I'd come and see you. Oh, dear Sirona. Καλά, δεν ξέρω. Επέμενες. Has been for as long as I've known her. She thought you might need help collecting ingredients for your Wiggenweld potion. And she's correct. My darling Aiden used to collect hawk lumps for me. Since he died, my supply has dwindled. I'm sorry for your loss, Mrs. Sprottle. Εγώ περιμένω εδώ πέρα κάτι να thank φάω, δεν you. έχετε με τίποτα. Love of my life. A bit lost without him. If you wouldn't mind gathering some hawk lumps for me, I'd be happy to compensate you for your time. Time. Believe it or not, I have some with me. Ω, έχω. Believe it Πάρ' or τα not, έτοιμα. I have some with me. Oh, thank you. Και εσύ έχεις σιγουριά σε όλα. The travelling vendors will be thrilled εσύ to τα replenish ξέρεις their όλα. stock of Wiggenweld potion. Sirona also mentioned that Mr. Sprottle was bringing her a box of letters when he fell ill. Indeed he was. Indeed. I'd almost forgotten. I stumbled upon it just before Aiden died. He was hoping to go through it with Sirona over a butterbeer or two. Those two were always like two bowtruckles in a branch. Aiden took ill when he was collecting hawk lumps on his way to see her. He made it home, but I fear he dropped the box in the cavern. The cavern is in the hills just southwest of our hamlet. You can gather hawk lumps and collect the box of letters there. What was Sirona like? Sirona said she lived with you during the summers when she was at Hogwarts. Like? What was she like? What's Goodness. Well, she was almost exactly like she is now. Charming, good head on her shoulders, taking care of everyone. I can't tell you the fun we had when she and her friends would visit us during the year, all buzzing about, practicing charms. Talented group. Her friend Mirabelle was a genius in the garden. Learned it all from her muggle parents, if you can believe it. What was the box of letters? Do you remember anything about the letters you put in the box? Oh, of course. A few letters from some of her school friends. Some nice memories. I even included a letter Sirona had written to me when she was staying with us. Thought she might enjoy reading it. I know when I read writing from my youth, I'm always astonished at how much I've changed, and yet remain the same. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you, Mrs. Sprottle. Thank you. I'll be here if you are able to collect those hawk lumps. I and the vendors I help would greatly appreciate it. A threat indeed. Clear the goblin. Όχι, δεν έκαναμε την αποστολή αυτή. Λοιπόν, κάτσε να δούμε τις αποστολές μας. Κάτσε, πήραμε και gear. Τι πήραμε gear, τι πήραμε gear. Α, ραβδί. Ραβδί, ραβδί. Δεν θέλουμε ραβδιά. Πάμε λίγο να δούμε τα quest. Τώρα βέβαια μας τα έδωσε και αυτή. Πάμε σε αυτήν. Κάνουμε αυτό. Λοιπόν, κάτσε να δούμε που είναι. Τι έκανε αυτός. Να δούμε το χάρτη μας. Θα μπει αυτό. Α, πρέπει να πάμε στο τέτοιο. Λοιπόν, οπότε πάμε εδώ. Να πάμε και πιο γρήγορα. Α, είναι η Poppy, ρε. Travel fast. Κάνουμε ένα travel fast γρήγορα. Πού είσαι, Poppy?
Α, δεν είναι εδώ. Θα έρθει όμως τώρα, παιδί. I need to look for a unicorn with a beautifully bright coat. It sounds as if she's in trouble. Τι I λέει? didn't keep you waiting, did I? Not at all. I was just at the post office. Gran told me to expect a package, but it looks as if she forgot to send it. She didn't send me an owl this week either. Perhaps she's busy with her research. What was she sending you? Only some feed she's been developing. I was going to give it to Professor Howen for the measles. What's your grand search? What kind of research is she doing? It varies from week to week, but it's always to do with creatures. Last week she was studying leg knots in plimpies. In plimpies. What did you find out about the dragon you were tracking? I realised that she didn't know the poachers had her egg, so when she left Horntail Hall, she would have headed straight to her nest. I went back to the tent and tracked her flight. Πώς το έκανες? How do you track a dragon long after she's gone? Tree canopies, burn marks, things like that. Αχα, μπράβο σου. Well done. You certainly know what you're doing. I can't be certain, but I have an idea of one place she may have been heading. I thought we might go and see it for ourselves. Of course. Shall we leave now? If that's all right. I want to see how she's faring if she had a collar on. And she's likely frantic about her egg. Here we are. Ήρθαμε. I do think this is where we'll find her. Τηλεμεταφερθήκα. The terrain's typical of where the breed would nest. I suspect it's how the poachers found her to begin with. They likely camped here and logged her patterns. Perhaps nabbed her first and then her egg. Dragons are hard enough to wrangle, let alone maternal ones. You got all of that from simply standing here? You'd be surprised how easy it is to think like a poacher. Shall we see if she's home? We only need to return her egg. That sounds straightforward enough. We should be in and out. Αυτό που Then we φοράω can στα finish with κεφάλι the τέλειο, poachers once and for all. Τα Googles. Why not keep the egg? I don't suppose you've thought about keeping it, have you? No, it belongs to her. Keeping it will make me just as bad as the poachers. If you're right about finding her here, how do we go about returning the egg? Her nest will likely be in the heart of her den, which she will be keeping guard over. It might also be more charred than anywhere else, I imagine. Well, Πάμε να βρούμε τον δράκο. let's find our dragon Με and δράκο return την her πάμε egg. τώρα. Wonderful. If she sees us flying about, she might take it as a sign of aggression or food. We should stay on foot. Μάλιστα. Δεν πρέπει να πετάξουμε να μείνουμε καμιλά. Oh, and one more thing. Let's not agitate her. Goodness knows she's been through enough already. I'm ready when you are. Με ψιλοτρόμαξε, μαλάκα. There she is, above us. She did make it home safely. Μαλάκα. Oh, good. It looks as if she wasn't collared like the other dragons. Αυτά είναι πραγματάκια που τα μαζεύεις, έτσι. Για να κάνεις τα φίλτρα σου. Poor thing must be worried sick, wondering what happened to her egg. Μαλάκα. Rebellion. Το αίματα έχει. Και αιματάπους. Λες να μας φάει και εμάς. Θα κάνει κανένα She ντου. doesn't seem to have spotted us yet. Let's hope it stays that way. At least until we've done what we came to do. Crυφή, Potato, Incendio, Bombada. Rebellion. I wonder how many they brought to capture her. At least 10 usually. How charming. They keep in touch with each other. Εδώ είναι γκρεμισμένη γέφυρα. Θέλει το άλλο το τέτοιο. Θέλει αυτό. Reparo.
fantastic. She's breathtaking. From a distance. Revelio. I wonder how good her eyesight is. I beg your pardon? I don't imagine the poachers fed her well. And from a distance, we probably look exactly like sheep to her. Hebrideans love sheep. Εγώ δεν έχω δει τις ταινίες του Harry Potter, μόνο την πρώτη. Μα τώρα δεν μας λέει τι έχει γίνει στο παρελθόν, είναι τελείως άσχετα όλα αυτά που κάνουμε, ρε. Revelio. Τώρα βλέπεις πως είναι το παιχνίδι. Κάνεις άσχετα πώς το λες. What's your step? Και πες το εγώ. Ωραία, δράκους είχε εδώ κάτω. Τι είναι αυτά? Ωραία, φίλε. Or just raring for a fight. Ετοιμάσου. What was that? Έλα, έρχεται. Α, πολεμήσει με το δράκο. Ωραία, ωραία. Well, there's no turning back now. Over here. Wait here. I'll run ahead. Whenever you're ready, I'll follow your lead. Θα πάμε τώρα. I'll draw her attention. Follow when it's safe. Τρέχα ρε. Ωραίος. Ωραία, πάμε. Τρέχα, μπήκαμε. Πού να πάω? Από εδώ. Watch out! It's her domain. She'll make sure we know it. Εδώ. We've just got to make it to the nest. Oh, she's making it easy. Ω, τρεις πετάει τώρα, η παλίτσα. Γεια σου, Έλενα. Not a warm welcome. Καλώς ήρθες, θα φάμε It's a τίποτα. little too warm if you ask me. Τι ο δράκος έφυγε. I don't suppose she listened to reason. I normally try. Έπα που εμφανίστηκε. Past that. Πάμε. Τρέχα, στον άλλο τύπο. Get to that opening. Πάμε. If we can get to that, we can get to the nest. Θα περνάει από αυτά. Πάμε. Τρέχα! Μπήκαμε. She's leaving. Quickly. Έφυγε. Πάμε. Τι ντύθηκες. Τι να σου πω τώρα. Revelio. Ντύθηκα There's the nest. We're Harry almost Potter. there. Λοιπόν, να φτιάξουμε τη γέφυρα. Why is every bridge here broken? Για να τη φτιάξω εγώ, γι' αυτό είναι τέτοιο. Βάλε να δούμε, λέει, μπορεί να μπει στο Slytherin. Σου είπα, το είπα στην αρχή του τέτοιο. Εμένα με είχε βάλει το καπέλο στο Slytherin, αλλά το ζήτησα να μπω στο Gryffindor και μπήκα στο Gryffindor. Πώς το έτσι ρε, σαν χώρο, Now, λέει, if we θες να just μπεις return her egg, we can Στα hopefully make it without too much Slytherin. fuss. Ω, το βρήκαμε. Να το βγω! Του δράκου. Σου χέσω. Ήρθε, μη πειράξεις τέτοια.
Easy boy. Θα πέσεις μωρή, πρόσεχε. Είναι καλό. Χάιδεψε το. Δεν δαγκώνει. Τι θα πω σου γίνει. Νοπ, το πήρε. Πού το πας ρε. Σου λέει δεν προστατεύεται το καλά. Ρε Πόπι. Μαλάκα τόσο κοντά με δράκο. Απίστευτο. That was brilliant. And did you see how clever? She left us perfectly unharmed. People don't give creatures enough credit. They try to kill them. Creatures are a lot cleverer than most people Yeah, realize. That's what Gran always says. The important thing is that we survived it. And we returned her egg. Thank you for doing this with me. Wouldn't blame you one bit if you wanted to head back to the castle and never think about dragons again. Not at all, but I'm ready to head back. Should we head back? I'm ready if you are. I am. After our dragon rescue at Hauntel Hall, I half expect to be ambushed by poachers any time I'm not in the castle. Understandable. Understandable. We did sabotage their fighting ring and steal a dragon egg from them. True. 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 So why haven't they come after us? It's not like them to let things lie. Unless what? Unless things lie. Oh no, I can't believe I didn't see it. We need to leave. I need to send an owl. Στείλε την κουκουβάγια. Στείλε μήνυμα με την κουκουβάγια σου. Κουκουβά, κουκουβά, εγώ είμαι. How could I have been so blind? Ωραία, πέραμε τους πόντους. Yes, complete, 8 στα 18. Rebellion. Είχε ένα σεντούκι. Α, ναι, αυτά τα 5 σεντούκια, παιδιά, δεν ξέρω να τα ανοίγω. Δεν έχω ανοίξει κανένα. Όποιος ξέρει τίποτα για αυτά, να μου πει. Πώς ανοίγουνε. Λοιπόν, το κάναμε, έτσι. Ωραία. Συγγνώμη, σας πατήσα. Λοιπόν, inventory. Αυτόν την πήραμε, ένα γράμμα που βρήκαμε, έτσι. Λοιπόν, ταλέντα. Αυτά είναι τα ταλέντα μας εδώ, λοιπόν. Στα stealth θα έχω όλα. Ας κάνουμε dark arts. Στα dark arts, αλλά να μας συμφέρει κάτι να κάνουμε. Κάνε αυτό. Μπράβο, Φέδων. 29 level. Ο Φέδων. Λοιπόν, quests. The Lost Child. Βάλε και αυτό να δούμε το Lost Child. Πού είναι, λοιπόν, αυτό δες τώρα, είναι μακριά. Κάτσε να σου δείξω. Περνάς και το χρόνο. Θα κάνουμε μια βόλτα με σκούπα. Με τι θέλεις να κάνουμε, σκούπα? Άπα, εδώ πέρα δεν με αφήνει, γιατί. Εδώ, είμαι εκτός. Γιατί δεν με αφήνει? Επειδή είμαι στο χωριό. Rebellion. Ούπα. Καλώς είναι, άλλη αποστολή. Hello there. Is there something you needed? Hello. I was wondering if you would be interested in having your own shop and a house out there. What are you doing? Penny's the name. I'm hungry. I want to eat everything And right Penny's now. most eager to start working with the new owner. It might surprise you to know that Penny can sell practically anything. Oh, not sure I'd like that. Even with your help, I'm not certain it would be worth it. Shopkeeping has never really appealed to me. Oh, but think of the galleons you could earn. You'll be able to give Penny almost anything that you want to sell. It will be no work at all for you once the shop is up and running. If you want the shop and Penny hopes that you do, you should talk to Penny's mistress as soon as you can. Her name is Cassandra Mason. Why is your mistress selling the shop? And you? Penny cannot be certain as Mistress Mason so rarely confides in her.
However, she repeatedly mentions how tired she has become of trying to let the shop. She has had rotten bad luck with the last few tenants. Are you all right? Are you holding your breath? Penny's fine. Sometimes Penny simply needs to remind herself to stop talking. Why are the premises in such disarray? Oh, the previous Ουλάνε tenants ρε were shop. not able to Αγοράσουμε manage κανένα very shop. well. They seem to have given up rather quickly. Penny is perfectly capable of helping clean and repair, so the shop will be ready for business in no time. How is it you're so good at selling? Seems unusual for a house elf. Oh, before he died, Penny's previous owner, Master Mason, trusted her to do all sorts of things to help him with his shop. Penny supposes it is a bit unusual for a house elf to possess such skill, but Master Mason commanded it, and Penny was happy to oblige. Master Mason was a wonderful master. Master. What kind of things would I be able to sell in the shop? All kinds. Anything from essence of Disney to mooncalf fur. If a buyer exists for something, then Penny can sell it and get the best price. Just ask Mistress Mason. All right. Πειράλε I πως shall το go λέω. and find Madam Mason. Oh, this is splendid news indeed. You won't be sorry. You can find Mistress Mason at her home on the north edge of the village. Penny does hope she gets to work with you. Did you faint? Work hard. Ήρθα. Γεια σας, Κασάνδρα. Hello, Madam Mason. I understand you have a shop to sell. Why, yes. Yes, I do. Are you interested? Perhaps. Το σκέφτομαι. It depends upon your terms. I think you will find my terms quite generous. But, and do please forgive me for asking, don't you think you might be a tad young to own a shop? I am quite capable of owning a shop, I can assure you. I should think you'd be happy to have a buyer. Well, I reckon you have the confidence needed for such a venture. And of Ventura. course you'll have Penny to help you. That elf could sell tea to a troll. I assume she told you she comes with the place. She did indeed. I like you. Tell you what, I shall sell you the space for an exceedingly fair price. I think you might just be shrewd enough to make a go of it. An exceedingly fair price for a shop and an elf. What's the catch? Huh? You are wise to be wary in business dealings. No catch, really. I simply ask that you allow me to do you the favour of buying the shop back. At a discount, of course, should your efforts fail. The last thing we need here in Hogsmeade is for one bad apple to spoil the barrel, if you get my meaning. Ha! Your faith in me is overwhelming. You're sorely mistaken if you think I'm going to fail. There's that confidence again. And, of course, I wish you every success. Thank Do you. we have a deal? The shop seems to be in an ideal location. Why has no one purchased it yet? It is indeed. But I've just decided to sell. I've grown Όπως λέει η πρώτη μου weary of πλατίνα, being γεια a σου landlady. Γιώργο. My late Μετά από ένα husband χρόνο was the καψίρω one την with a παιχνιδάρα passion for με shopkeeping ωραίο and story. business in general. You'd be wise to take Σαφώς και εμένα advantage με of this εξέπληξε, opportunity δεν το before περίμενα the να είναι καλό. offers start rolling in.
Τέλειο δεν το λέω, αλλά είναι πολύ καλό παιχνίδι, εντάξει. Παίζεται ευχάριστα και ωραία. Honestly, I only mean that if for some reason you're unable to keep the shop going, I could help you cut your losses. That's all. That's all. As you've implied, the odds of that happening are remote. It looks to be rather a mess. Why haven't other tenants been able to make a go of it there? As you've no doubt καλά, εύκολη πλατεία, πρέπει να κάτσεις να κάνεις τώρα και ένα is σώρο not πράγματα, as ρε. simple as those less savvy might think. The new owner, however, will have something that previous tenants did not. The benefit of Penny's particular prowess. Her assistance will make all the difference, I should think, in both getting the shop ready for business and ensuring its success. It does sound intriguing, but I need to consider my finances first. I'll come and find you if I'm interested. Very well, but I won't be able to keep the shop available for too long. Ναι, μια ταινία εδώ. Τι σχέση έχει ταινίες με το παιχνίδι, ρε. If you do want the shop, Βλέπεις κανένα Harry Potter ή κανέναν άλλον. Hello, Hamura. Άλλο Χομούρα. Άλλο Χομούρα. Άλλο Χομούρα. What do we have here? Τι έχουμε εδώ. Demigod. Revelio. Α, έχει τέτοιο εδώ. Κάτσε πως περνάς τη νύχτα, κάτσε εδώ στο χάρτη. Με το R3, yes, κάνουμε νύχτα. Mine now, demi-guys. Καμία, καλά λες. Μία ρε, τι είπα εγώ. Πήραμε και αυτό, ωραία. Το θέλαμε. Πολλά και μα έχω λεφτά, κυρία μου. Madam Mason, about the shop. yes, Τώρα θα τα έχουμε. I've decided I'd like to go ahead and purchase the shop. I have to say I'm impressed. You Φέρ' το are μαγαζί, a ορίστε. Και remarkably διοκτήτης resourceful γίνομαι. student I am indeed. and brave. You won't be sorry. Give me the money and I shall get the paperwork filed. Νομίζω μπλέκομαι με τη γραφειοκρατία τώρα. Wonderful. Shall I head directly to the shop? Please do. Oh, one more thing. Τι. Since my husband died, I've not been able to bring myself to retrieve some of his personal items. They're in a chest at the back of the shop. Penny has the key. As you get organized, I would be terribly grateful if you could help an old widow and gather his things for me before you open for business. Ούτε το Fantastic I wish Beasts you the έχει very σχέση. best of luck in your endeavors. Penny, Ιδέα δεν έχω γι' αυτό. Ξέρω ότι έχει να κάνει κάτι με τον κόσμο του τέτοιου, δεν ξέρω τι σκατά ακριβώς. Speak to Penny, the house elf, okay. Όπου δες το μίχλι που έχει το ανοιχτά, Well, I've done it, Penny. The shop is mine. The shop is mine. Και εσύ δικιά μου. Θα δουλεύεις για μένα. Penny was hoping you would be the one to purchase it. I'm glad you're here to help me. Goodness. Το story του παιχνιδιού, παιδί μου. Ξεκόλα λίγο να μου. Δεν έχει σχέση με τις ταινίες το τέτοιο. Του παιχνιδιού άλλο είναι το παιχνίδι, άλλο είναι οι ταινίες. Επειδή δεν έχω δει τις ταινίες, δεν μπορώ να έχω άποψη για το story του παιχνιδιού. Παναγία μου. Το έχεις παίξει το παιχνίδι, έχεις δει το story. Ότι εξαιρέστε ωραία και ομαλά. Wonderful. I can only imagine what we might find in there. It is most certainly nothing that you and Penny can't handle together. Shall we? Θα με συγχύσετε βραδιάτικα. Between the two of us, we should have this place up and running in no time. Εδώ μέσα. Repair. Να το φτιάξουμε. Φτιάχνουμε. Penny can already see the potential. Ωραία, το φτιάξαμε και πάλι χάλια. Mistress Mason wanted Penny to Μπράβο, be sure ρε. and give you this key.
It opens a chest in the back Φτιάξαμε room μια of the καταστασία shop. με Oh, καταστασία. yes. She mentioned it to me. It Απλά τα contains σηκώσαμε some of το her μάτι late μου. husband's belongings. Penny wonders if you should open the chest. Πάρε ανάσα. Holding your breath again. Penny must get back to work now. Ωραία. Και εγώ τώρα είμαι ιδιοκτήτης. Revenge. Δικό μου είναι το μαγαζί, παιδιά, αυτό. Μάλιστα. Open. Open. Σκάλα. Όχι ρε. Δεν μ' αρέσει αυτό που κατεβαίνει κάτω. Επειδή έχει πολλά διαφορετικά πράγματα το παιχνίδι. Πολλά διαφορετικά πράγματα. Γιατί αρχίζω να φοβάμαι τώρα. Μπλέξαμε. Revelio. Χειρότερο πρέπει να κάνω τώρα εδώ. Αλόγα μωρά. Lumos. Revelio. Ο Ντίκια έχει κάτι. Yeah. Lumos. Revelio. Πώς ζωντανέψει. That's odd. Why would someone store one hat in here? Incendio. Τι γίνεται μαλάκα, τρομάζω. Confringo. Revelio. Incendio. TNG. Revelio. Lumos. That's not very hospitable. Οπα. Οπα. Oh, goody! Someone to play with. Γάμισα. What fun this will be! Revelio. At least. Lumos. Όχι ρε μαλάκα, μην γίνει μου. That's new. Onwards, I suppose. Κάντε γαμίσου μαλάκα. Who's there? Μαλάκα εδώ είχε πολύ το χειριστήριο, τρόμαξα. Και μου ήρθε από δεξιά. Γαμώτο. Revelio. Incendio. Incendio.
Confringo. Incendio. Revelio. Έλα ρε μαλάκι. Lumos. Bats. Lovely. Confringo. Incendio. Revelio. Seems as if we could hang something there. Revelio. Revelio. These lanterns must belong somewhere. Revelio. Perhaps the lanterns are meant to be hung on the hands. Ναι. Να το πάρω. Accio. Wingardium Leviosa. How enlightening! You might survive a bit longer than the others. Survive, literally survive. Η κυρία Ρούφιξτον. Ηλίθιε. Τζόναθαν. Lumos. Oh, you've come That does so not. far, so quickly. Well done. Ruffinston. You might be just the playmate I've been looking for. I do hope you enjoy my playground. I encourage you to tell everyone about it. If you make it out, that is. Wow. Please try. If you get to the end, perhaps we can come to some sort of arrangement. I do want your shop to succeed, after all. What's the saying? Two sides to every story. Unfortunately for you, both sides hear it to my story. And you'll have to complete both to get to the end. Τώρα έχει να πάω δεξιά και αριστερά. Revelio. Θα πάω αριστερά. You've chosen the scholarly route. You'll need more than you've learned from books to best me. Κάτι πρέπει να κάνω τώρα. Α! Να βρω δύο λάντερ. Άρα θα πάρουμε αυτό. Χαμίσου μαλάκα. Τι γίνεται ρε μαλάκα εδώ πέρα.
Deja vu. Ξαναπίσω γύρισα, τι. Μαλάκες, τι κάνει. Περίμενε γιατί μας τρελάει το παιχνίδι τώρα. Lumos. Τι γίνεται. Μαλάκες, τι με κάνει τώρα. Να βγω. Συγγνώμη, πού πήγαν οι πόρτες. Δεν έχει. Ω, να ακούσει μια πόρτα. Ούντι. Αλλά ακούγεται η πόρτα και δεν ανοίγει. Revelio. Lumos. Μόνο έξω μπορώ να πάω. Οπ. Εκεί κάτω έχει ένα κόκκινο. Τι είναι. Revelio. Incendio. Confringo. Revelio. Watch it. Lumos. Μαλάκα. Lumos. Πού να πάω τώρα. Δεν έχει ερώτημα. Revelio. Μαλάκα. Χαθήκαμε. Αμπάσταρδα! Έχει αντικείμενα που μου έρχονται ρε μουνιά. Αλήθεια. Lumos. Μπάσταρδα. Lumos. Τι κάναμε μαλάκα, κύκλους κάνουν τώρα. Running in circles, are we? Perhaps you should retrace your steps. Κάμε, έχει βάλει και κάνω κύκλους τώρα. Incendio. Lumos. Μπες εδώ. Revelio. Lumos. Α, βήματα δει. Άσπρα βήματα, κάτσε. Ναι. Και πού πας. Α, μια πόρτα. Revelio. Lumos. Μου τα βήματα βλέπω ότι πάνε εκεί όμως. Αγαμίσου!
Μάλακα, τι παίζουμε τώρα, γιατί τόσο. Γιατί μας το κάνεις αυτό τώρα. Ωχ, έκλεισε στο δωμάτιο. Incendio. Incendio. Lumos. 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 Μας κουφάνε ρε μάλλον. Oh, how nice of him to pop in. Accio. Incendio. Revelio. Lumos. Confringo. Incendio. Lumos. Protego. Confringo. Luma, incendio. Confringo. Incendio. Protego. Lumos. Incendio. Lumos. Confringo. Lumos. Lumos. Confringo. Lumos. Confringo. Incendio. Revelio. Lumos. Confringo. Lumos. Home sweet home. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Να κάνουμε και το άλλο τώρα. I wonder if I need to place lanterns to open these doors. Accio. Lumos.
It's always good to have a different perspective on things. Εντάξει, δυσκόλεψε μας κι άλλο ρε φίλε. Reparo. Το κύριο. Revelio. Lumos. Παιδιά έπεσε σε δύσκολο. Confringo. Incendio. Τώρα και να είμαι. Κάτσε. Βρήκαμε, κάτι βρήκαμε εδώ. Confringo. Incendio. Αλλά και τώρα κολλάει, τι γίνεται. Τι με βάζεις να πηδήξω τώρα από εκεί. Revelio. Lumos. Accio. Και δεν γίνεται. Έχω κολλήσει γιατί σε έχω αγαπήσει, το ξέρεις. Εδώ, γιατί δεν ανεβαίνεις ρε φίλε. Για πες μου τώρα, τι παθαίνεις. Τι σε έχει πιάσει τώρα και δεν το κάνεις. Αλλά και δεν παίζει αυτό το πράγμα τώρα. Τώρα δεν ανεβαίνει. Accio. Wingardium Leviosa.
Το βρήκα. Ω, πίσω η πόρτα. Άνοιξε άλλη πόρτα. So much fun to be had. My head is spinning. Το βρήκα, Ναι, και τώρα. Revelio. Lumos. Accio. Wingardium Leviosa. Μαλάκα, έχεις το διάβολο. Κάτσε. Κάτι χάμω. Θες που πήγε και κόλλησε τώρα. Revelio. Lumos. Perhaps I should pull the lantern into this room to cause the room to rotate again. Accio. Wingardium Leviosa. All books and no clay make one Accio. Wingardium Leviosa. Το έκανα. Το έκανα ρε, είμαι πολύ καλός. Κάτι με περιμένει εδώ τώρα, στάντα. Πρέπει να κάνω ρε παιδί. I'll give you a moment to collect yourself, if you can. Ta-ta for now! Αχ, θα μας τρελάνουνε ρε φίλε. Ένα μαγαζί αφού δες τι γίνεται. Παναγιά μου. Όχι ρε φίλε, έχω και από την άλλη να πάω τώρα. I adore this blooming place, don't you? You know, foliage, like most living things, won't survive for long in the darkness.
Incendio. Revelio. I wonder if I need to place lanterns to open these doors. Incendio. Revelio. Accio. Wingardium Leviosa. What's this? A game within a game? Ooh, knight to H3. Nighty-night! Να περάσω τώρα από αυτό, θα γίνει. Confringo. That wasn't too difficult. Oh goodness! I do hope you're having as much fun as me. Incendio. I think I'll keep you around a bit longer. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. Incendio. Incendio. Revelio. Incendio. Revelio. Lumos. Incendio. Protego. Lumos. Confringo. Oh, I'm afraid of the dark. Accio. Doesn't worry that I can see you, but you can't see me. It should. I'd offer you a seat, but I'm rearranging the furniture. Plus, don't want you getting too comfortable with what's in store, do I? Confringo. Accio. Wingardium Leviosa. Accio. Wingardium Leviosa.
Revelio. Lumos. Accio. Wingardium Leviosa. Revelio. Ah, a worthy playmate. Well done, me. Incendio. Protego. Confringo. Lumos. Incendio. Incendio. Confringo. Protego. Accio. Lumos. Incendio. Revelio. Lumos. Incendio. Accio. Wingardium Leviosa. Πεθαίνω. Time to raise the stakes, so to speak. Where shall I put this? Protego. Accio. Incendio. Accio. Confringo. That's the captain, but captain, protect it. I mean, Lumos. Incendio. Confringo. now that should get your attention. Well, this has been fun. Much to do, much to do. See you in a bit. Τα έχω παίξει τελείως. Ανοίξαμε την πόρτα. Κυρίες μου και κύριοι. Δεν τελειώνει με τίποτα αυτό, ρε. Ένα μαγαζί αγόρασα και από κάτω δες τι σκατά γίνεται. Aha! Finally!
You, my inordinately clever friend, appear to have traversed this seemingly never-ending dungeon relatively unscathed. And now I suppose you'll want to go. Everyone leaves me, usually in a straitjacket, never to return. I'm starting to take it personally. I'm tired of having no one to play with. Ooh. Tell you what, I'll make you a deal. If you can match wits with me now, and agree to give me unfettered access to the shop for, say, 1 day a month to have a little fun, I'll sign a contract. Pursuant to which, let me see, I will blah, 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 blah. Oh, yes, leave you and your customers alone at all other times, etc., etc. You get your shop, I get my chaos. Sound acceptable? Excellent! Let the games begin! Incendio. Catch is catch, but catch I you can't. Confringo. Incendio. Ludigo. Accio. Incendio. Confringo. Incendio. Bombarda. Once, try seeing things from my point of view. Incendio. Bombarda. Potato. Incendio. Well, finally, someone deserving of the playground I so meticulously crafted. Such a treat to have fun again in my little dungeon. I wouldn't call it fun, really. Wouldn't you? To each their own, I suppose. So, about the contract. I am a poltergeist of my word. Just to be clear, what does this agreement entail, specifically? Pay attention. You guarantee that I can have my fun at least 1 day each month without fuss. I let you work the rest of the time, mostly in peace. Why would you enter into such an agreement? Much as I love banging about the place, it's no comparison to seeing customers' faces when I bonk them on the heads with a chocolate frog. One doesn't really understand the value of an audience until one is without it. Very well. I shall agree to your contract with one small addendum. Hooray!
Hey! No more of this unsatisfying banging about all day in a pitiful void. Wait, did you say one small addendum? I did. In order that I have a successful shop with lots of customers, would you agree to causing chaos only after 9 o'clock in the evening? Would you agree to at least 2 days a month instead of 1? I would. Pleasure doing business with you. You've worn me out. Ah, well done. I had a feeling about you. I have to admit, Cassandra did a wonderful job finding the perfect playmate. Επιτέλους να φύγουμε, να τελειώσουμε. Παναγία. Το καθαρίσαμε το μαγαζί. Παναγία μου. Revelio. Penny, ξέρεις τι είχε κάτω. Penny. Penny, so glad you're back. You knew exactly where I was going when I entered that chest. Yes. Penny was beginning to think yet another shopkeeper was going to end up in St. Mungo's. Another shopkeeper? St. Mungo's? I think you should explain, Penny. Penny, please stop holding your breath. Tell me what's going on. Oh, please forgive Penny. Penny is forbidden from telling you anything. But how can you be forbidden from telling me what's going on? I purchased this shop. Penny is confused. Penny thought that if you came back, you would own the shop. You should have told me the truth and punished yourself as necessary. I need to go and find Officer Singer. Penny is so sorry. Penny wanted to tell you everything. Truly. Surely Officer Singer will know what to do. Penny will wait right here. To officer. What's the kind of Oh, did you want to watch me practice? I don't mind. Our neighbor at home. Πάμε στον officer τώρα. Officer. Officer Singer, I have some information you might be interested in. Ah, good to see you again. What can I do for you? Cassandra Mason sold me her shop and then tried to drive me mad in a haunted dungeon. Cassandra Mason sold you her shop? Well, yes, she said she did, but I think you might have missed the bit about the dungeon. No, I heard that bit too. And, according to the house elf that came with the shop, she has done this sort of thing before, repeatedly. I wondered what was going on. She seems to have had a great deal of trouble keeping a tenant in that shop. In any event, these are serious accusations indeed. Perhaps a little visit with Cassandra is in order to clear this all up. Shall we? Yes. Πάμε. Γεια Κασάνδρα, θα μας πείτε τι έγινε. Γιατί φράει μου έχει πέρθει κάτι σαν τρайн. Oh, hello, Ruth. I see you've met my new tenant. Cassandra, it's my understanding that you sold your shop and your elf to this student. Now, they've been telling me some very interesting stories about your business practices. Perhaps you should come with me. Stop her! Μωρή καριολίτσα. Μωρή. What on earth are they teaching you at that school these days? Confringo!
Incendio. Bombarda. Incendio. Confringo. Protego. Confringo. Σκίσω τώρα. I should have known better than to do business with a wily student. Bombarda. Confringo. Incendio. Bombarda. Confringo. Confringo. Incendio. Bombarda. Protego. Incendio. Bombarda. Incendio. Confringo. Incendio. Confringo. Bombarda. Έλα. Την έχουμε. Τη σκίσαμε. Άιντε, γεια. I'm disappointed in you, Cassandra. Φυλακή. Incarcerate! You don't know what you're doing! Don't I? I always wondered why you couldn't seem to keep a tenant in that shop of yours. I must admit, the notion of a haunted dungeon never crossed my mind. Thanks for this. You can head back to the shop. Checking that house elf of yours, she's probably terrified. Scrawny little traitor herself! I should have known it was... Silencio. Oh, and not to worry. Cassandra will immediately file the paperwork needed to grant you ownership of both the shop and the elf. On her way to Azkaban. Thank you, Officer Singer. Best of luck to you as the newest shop owner in Hogsmeade. Ωραία. Καλώς την Ειρήνη. Καλώς ήρθες, γεια σου. Καλώς ήρθες στην ομάδα μας. Σε ένα ακόμα υπέροχο. I need to look for a unicorn with a beautifully bright coat. It sounds as if she's in trouble. Τσιντσιφιόγκος. Και αυτό είναι το μαγαζί μου πλέον. Τόπ του Penny. Γεια σου, Penny, I have what I hope will be good news. Officer Singer confirmed that ownership of the shop has now transferred to me. Oh, well, that is good news. Penny is so relieved. Penny had the most difficult time keeping the truth from you. Penny promises to work as hard as she can for such a kind new owner. I look forward to working with you. All that's left is for you to choose a sign for your new shop, and Penny will take care of the rest. I choose stitches and drafts. Excellent choice. Have a Το look πρώτο μαγαζί που outside. έχουμε τώρα. Thank you. I shall work on collecting items for the shop's inventory. Oh, and Penny will be closing the shop by 9 o'clock every night. Rebellion. Έχω μαγαζί. Είμαι μαγαζάτορας. Μπράβο μου. Lumos.
Πού είναι αυτό τώρα? Αυτό μεγάλο θέμα. Ποιος φράχτης είναι τώρα? Κάπου εδώ είναι η πεταλουδίτσα τώρα. Έτσι δεν είναι. Κάτι. Πεταλουδίτσα, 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 πεταλουδίτσα. Τώρα που ήτανε? Έρωσα το μαγαζί μου τώρα. Κάτσε εδώ, να το. Να την πεταλουδίτσα. Δώσ' το. Δώσ' το. Μπράβο. Να βλέπουμε. Rebellion. Κοίτα αυτό. Α, το καφεδάκι μου. Ολόκλος, ολόκλος. Το πιάνω. Λοιπόν... έτσι κι άλλα. Το κτουπόπι. Ωραία. Έχει πράγματα να κάνουμε. Για να δούμε τι έχουμε πάρει. Μήπως θέλουμε κάτι. Το θέλουμε. Equip. Αυτό δεν το ξέρουμε. Πρέπει να πάμε στο κτίριο, στο δωμάτιό μας, στο Hogwarts μέσα για να τα ανοίξουμε αυτά. Να δούμε τι κάνουν. Λοιπόν, μαγαζί αγοράσαμε. Δώσαμε 1500 από τα δύο κάτι που είχαμε και πήραμε μαγαζί. Έχουμε ένα moon. Καλά τα πήγαμε σήμερα, εντάξει. Το κάνουμε ένα σεϊβάκι και θα σας χαιρετήσω εγώ. Λοιπόν, θα τα προηγούμαι, παίζω εγώ. Λοιπόν, παιδιά, θα σας χαιρετήσω. Εντάξει. Μπορείτε να με ακολουθήσετε Facebook, Instagram, TikTok, Twitter ή X, όπως θέλετε πείτε. Μπορείτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι στο YouTube εδώ πέρα. Μπορείτε να κάνετε like στο βίντεο. Μπορείτε να κάνετε σχόλιο στο βίντεο. Πάρα πολύ με ενδιαφέρει το σχόλιο σας. Αλήθεια, τα διαβάζω. Και θα τα πούμε την άλλη εβδομάδα. Σίγουρα, πιστεύω. Αν δεν γίνει κάτι απρόπτο τελείως. Δεν ξέρω τι θα γίνει, με ποιον θα παίξω τέτοια. Οπότε θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Ευχαριστώ πάρα πολύ όσους μπήκαν λίγο πολύ. Όσοι ψηφίσατε και όχι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Εντάξει. Αντίο από μένα, θα τα πούμε την άλλη εβδομάδα. Γεια σας.